βοηθήσει, αν θέλετε, σε αυτό το ζήτημα που παραμένει ακόμη μία ανοιχτή πληγή. Ασφαλώς και ήταν υπόψη μας, ασφαλώς είναι σε συνεργασία όλων των εμπλεκομένων υπηρεσιών που γίνεται αυτό και κάθε προσπάθεια που γίνεται για να μαζευτούν επιπρόσθετες πληροφορίες για τους αγνοωμένους μας είναι καθοριστική σημασία. Σε εκείνον όμως που πρέπει να πούμε είναι ότι από την δική μας πλευρά γίνονται τα πάντα. Και οι προσπάθειες συνεχίζονται σε όλα τα επίπεδα. Εκείνον όμως που δεν βλέπουμε να γίνεται είναι η ίδια προσπάθεια να υπάρξει και από την άλλη πλευρά. Γιατί ξέρουμε ότι είναι στα αρχεία του τουρκικού στρατού που είναι οι σημαντικές πληροφορίες. Είναι στα αρχεία του τουρκικού στρατού που θα βρούμε πού είναι η μεγάλη ομαδική τάφη μετά τις περισυλλογές των νεκρών μας που είχαν γίνει τον Ιούλιο και τον Αύγουστο και είναι στα αρχεία του τουρκικού στρατού που θα βρούμε πού έχουν γίνει οι μετακινήσεις των οστών. Σίγουρα είναι βοηθητικές αυτές οι πληροφορίες μέσα από αυτά τα ημερολόγια. Κύριε Φωτίου, γιατί πήρε τόσο καιρό? Αυτό νομίζω γιατί η ίδια ερώτηση έχει τεθεί και για το φάκελο της Κύπρου. Ακριβώς, και με το φάκελο της Κύπρου. Και με το ίδιο εύλογο ερώτημα προκύπτει και εδώ, και ιδιαίτερα για ένα θέμα που είναι καθαρά ανθρωπιστικής φύσεως, όπως είναι αυτό το θέμα των αγνωμένων, διερωτάται κανείς γιατί πήρε τόσα πολλά χρόνια. Ναι, αυτό είναι το ένα. Το άλλο όμως που θέλω να τονίσω, γιατί είναι πολύ σημαντικό, δεν πρέπει να εξισώσουμε τις ευθύνες της Τουρκίας όσον αφορά τα αρχεία, αφορά τα αρχεία με αυτές τις πληροφορίες. Εδώ δεν πρόκειται για αρχεία. Εδώ πρόκειται για μια έρευνα πληροφοριών που πιθανόν να εντοπιστούν κάποιες χρήσιμες πληροφορίες που θα μας βοηθήσουν. Δεν σημαίνει ότι θα βρούμε σίγουρα τις πληροφορίες που θέλουμε. Ναι, αλλά διερωτάται κανείς γιατί πήρε τόσα χρόνια για κάτι που ίσως να μας διαφώτιζε. Πολύ, πολύ σωστά αυτό που λέτε. Η ουσία είναι ότι ας είναι και τώρα πολλά πράγματα καθυστερήσαμε, Κατερίνα. Κάλλιο αργά παρά ποτέ. Μήπως η εκταφή, η ανασκαφή στον Οράτλας τώρα έπρεπε να είχε γίνει. Μήπως η εκταφή για το Φαέθον τώρα έπρεπε να είχε γίνει. Πολλά είναι Έβλογα τα ερωτήματα, κύριε Φωτίου, αλλά δεν έχουμε απαντήσεις. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή εκείνο που προέχει δεν είναι οι απαντήσεις σε αυτά τα ερωτήματα, αλλά η προσπάθεια που κάνουμε όλοι για ένα ανθρωπιστικό θέμα, να απαλύνουμε τον πόνο των συγγενών μας που για 43 χρόνια περιμένουν ακόμα απαντήσεις για τα 2/3 των αγνωμένων μας ακόμα. Σας ευχαριστώ πολύ για την τηλεφωνική παρέμβαση, κύριε Φωτίου. Καλό σας μεσημέρι. Εκτός συνόρων, στο θέμα που κυριαρχεί του